Εδώ και πάλι, κυρίες και κύριοι, χαμηλές πτήσεις. Πάμε να αλλάξουμε λίγο διάθεση. Πάμε να αλλάξουμε mood που λένε. Να πάμε λίγο σε γιορτινό. Και τι είναι οι γιορτές? Πάσχα, Αρνάκι, αλλά και η νηστεία. Η νηστεία, η οποία συμβολίζει πολλά πράγματα και παράλληλα, αν μη τι άλλο, κάνει καλό σε όλους μας. Έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή την διατροφολόγο, διαιτολόγο Δήμητρα Αναγνώστου. Να την καλησπερίσουμε. Καλησπέρα σας, κυρία Αναγνώστου. Καλησπέρα, κύριε Κοντέ. Καλησπέριζω και τους ακροατές σας στην όμορφη πόλη των Τρικάλων. Παρασκευή απόγευμα. Όπως σας έχουμε νύφη. Μια ανάσα από τη Μεγάλη Εβδομάδα. Ευχαριστώ και για την πρόσκληση σήμερα να μιλήσουμε έτσι για θέματα διατροφής και υγείας. Γενικότερα και ειδικότερα εν ώψη των γιορτών, να δώσουμε έτσι τις απαραίτητες διατροφικές συμβουλές. Μάλιστα, να σας πω και εγώ την καλησπέρα από την πόλη των Τρικάλων, όπως σας έχουμε νύφη, να το πούμε και αυτό εδώ. Ναι, βέβαια, φυσικά. Ναι. Τι γίνεται? Νηστεία, κάποιοι το κρατάνε, είναι 40 τόσες ημέρες του Πάσχα, αρκετά μεγάλη. Κάποιοι ξεκινάνε στη μέση, κάποιοι λένε τη Μεγάλη Εβδομάδα μόνο δεν θα φάμε. Ναι, ακριβώς. Έτσι. Τώρα θα σας λύσω έτσι όλες τις απορίες. Ναι. Καθώς διανύουμε τη Μεγάλη Εβδομάδα σε πολύ λίγες ημέρες, ναι, μια περίοδο έτσι κατάνοιξης και εσωτερικής ανασκόπησης, πολλοί συμπολίτες μας επιλέγουν να νηστεύσουν είτε για θρησκευτικούς είτε για διατροφικούς λόγους. Η νηστεία, πέρα από την πνευματική της έτσι διάσταση, έχει και μια πολύ ισχυρή διατροφική αξία, καθώς αποτελεί μια πολύ μεγάλη ευκαιρία αποτοξίνωσης και ανάπαυσης του οργανισμού μας από τα ζωικά λίπη και επεξεργασμένες τροφές. Ωστόσο, απαιτεί όμως προσοχή και μέτρο, ειδικά για άτομα που ανήκουν έτσι σε ευπαθείς ομάδες. Γι' αυτό και σήμερα στη συζήτησή μας θα πούμε λίγο για τα ωφέλη της νηστείας. Εξάλλου δεν λέει ότι και η θρησκεία μας δεν λέει ότι ο ασθενής και ο οδηπόρος εξαιρούνται της νηστείας και όλων αυτών. Έτσι. Θα πρέπει να ρωτήσουμε πρώτα τον γιατρό μας και τον διατροφολόγο, ναι, και μετά να δούμε αν μπορούμε. Και ύστερα, μάλλον στο τέλος, και τι μπορούν κιόλα, έτσι. Αυτοί που μπορούν, φυσικά. Γι' αυτό πρέπει να προσέξουμε να μην επιβαρύνουμε τον οργανισμό μας, αλλά και πώς να επιστρέψουμε ομαλά στη διατροφή μας μετά την ανάσταση, χωρίς να δημιουργήσουμε έτσι πεπτικά και γαστρεντερικά προβλήματα. Ναι. Πάμε λίγο να πούμε λίγο κάποια πράγματα για το ωφέλη της νηστείας. Βεβαίως. Μας προσφέρει αποτοξίνωση του οργανισμού, γιατί έχουμε αποχή από τα ζωικά λίπη και τα επεξεργασμένα τρόφιμα που υπάρχουν πάρα πολλά στο εμπόριο, και δίνει έτσι στο οπτικό μας σύστημα την ευκαιρία να ξεκουραστεί και να καθαρίσει εσωτερικά. Ναι. Έχουμε μείωση της κακής χολυστερόλης. Η φυτική διατροφή, που είναι περισσότερο αυτή την περίοδο, συμβάλλει στη μείωση των λιπιδίων και στη βελτίωση της καρδιαγγειακής υγείας μας. Έχουμε αύξηση των φυτικών ινών, που από όσπρια, λαχανικά, φρούτα βοηθάνε στην καλύτερη λειτουργία του εντέρου και στη ρύθμιση της γλυκόζης. Έχουμε ενίσχυση του ανοσοποιητικού μας συστήματος, όπου από τρόφιμα όπως το σκόρδο, το ταχίνι αυτή την περίοδο, το λεμόνι και τα φρούτα της εποχής, γιατί θωρακίζουν τον οργανισμό απέναντι σε ιούς και σε λοιμώξεις. Ψυχική γαλήνη και πειθαρχία. Γιατί αυτό είναι σημαντικό πράγμα. Γιατί αν δεν καταφέρει κανείς να αυτοεπιβληθεί στον εαυτό του ώστε να μπει στη λογική της νηστείας, και είναι το πιο δύσκολο κομμάτι, θεωρώ, έτσι. Φυσικά. Αυτό το πράγμα. Είναι η πειθαρχία, λοιπόν. Η νηστεία, πέρα από την διατροφική της διάσταση, μας μαθαίνει και εγκράτεια, αυτοσυγκράτηση, στοιχεία που έχουν άμεση επίδραση φυσικά με την ψυχική μας υγεία. Και μετά, μέσα από όλα αυτά, έχουμε και μείωση του σωματικού βάρους, όταν γίνεται σωστό φυσικά όλο αυτό. Ναι. Γιατί η φυτική και η χαμηλή θερμιδικής αξίας διατροφή μπορεί να οδηγήσει σε ήπια μείωση βάρους χωρίς εξαντλητικές δίαιτες. Εδώ όμως θα πρέπει να πω μια πολύ μεγάλη προσοχή. Η νηστεία δεν σημαίνει υπερκατανάλωση στο ψωμί, στο λάδι, στις πατάτες, στα ζυμαρικά ή στα γλυκά. Δεν σημαίνει αδειάζει το ψυγείο μας από τα ζωικά και γεμίζω με τηγανιτά και υδατάνθρακες. Χρειάζεται μια ισορροπία και ένα μέτρο και μια ποικιλία. Μπαίνουμε σε λογική. Για να μην παγίνουμε φυσικά, έτσι μην πάρουμε θερμίδες. Πώς μπορούμε να αντικαταστήσουμε, να ρωτήσω λίγο, για παράδειγμα το κρέας, έτσι, τις ελλείψεις που έχουμε από το κρέας. Ναι. Αυτό θα πήγαινα αμέσως να πω, ότι όσοι νηστεύουν θα πρέπει να εξασφαλίσουν την πρωτεΐνη, το κρέας δηλαδή, από όσπρια, ξηρούς καρπούς, ταχίνι, καλά λιπαρά, ελαιόλαδο, αβοκάτο, ομί, σπόρι, τα καρύδια, ξηρή καρπή γενικότερα, όχι μεγάλη ποσότητα πάντα, έτσι, γιατί ο κόσμος αυτή την περίοδο το παρακάνει. Τους ξηρούς καρπούς, οι οποίοι επίσης παχαίνουν από την άλλη πλευρά, να το πούμε και αυτό. Μπορεί να κάνουν, έχουν διάφορα καλά. Ναι. Φυσικά και παχαίνουμε. Και το σίδηρο πρέπει να προσέξουμε αυτή την περίοδο, μέσα είπαμε από τα όσπρια. Και ενυδάτωση, το νερό,
μέσα από φυσικούς χυμούς, το τσάι, για να αποφύγουμε την αφυδάτωση και την κόπωση αυτή την περίοδο. Αρκετοί άνθρωποι τώρα, επειδή είμαστε 2-3 μέρες από την Μεγάλη Εβδομάδα, που περισσότεροι ή αποφασίζουν τώρα να κάνουν νηστεία, ή κάποιοι οι οποίοι κρατάνε 48 ημέρες, έρχονται λοιπόν να κάνουν αλάδοτη όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα. Με προλάβατε, γιατί θυμάμαι τη γιαγιά μου και κάποιες γιαγιές και στο χωριό λένε αυτή τη εβδομάδα τρώμε λάδι. Έτσι. Ναι. Τη Μεγάλη Παρασκευή φαντάζομαι ότι όλος ο κόσμος κρατάει αλάδοτη. Ναι. Φαντάζομαι, δεν ξέρω. Κάποιοι δεν τρώνε καθόλου αυτό. Σαν διατροφολόγος θα δώσω ένα προτινόμενο πρόγραμμα για τους ακροατές σας, για να μπορέσω να τους βοηθήσω. Ξεκινάμε έτσι με τη Μεγάλη Δευτέρα. Τρώμε σαν πρωινό ταχίνι με μέλι και ένα παξιμάδι ή 2 φρυγανιές ή μια φέτα ολικής αλέσεως, ένα φρούτο σαν δεκατιανό, μεσημεριανό όσπρια, φακές ή ρεβίτια χωρίς λάδι, με τα απαραίτητα μυρωδικά του. Απογευματινό μπορούμε να πάμε μια ριζογκοφρέτα με νερά και αρκετό νερό σε όλη τη διάρκεια των γευμάτων και σούπα λαχανικών για βραδινό. Αν πάμε στη Μεγάλη Τρίτη, καρύδια, σταφίδες, Μεγάλη Τετάρτη πάλι θα μπορούμε να βάλουμε φρυγανιές με ταχίνι, ένα χυμό πορτοκάλι, μια μπανάνα, ένα χλάδι σαν δεκατιανό, λαδερά, φασολάκια, πατάτες, ρεβιθόριζο, σπανακόριζο, σουπιές με σπανάκι. Κάποιοι το λαδερό αυτό το τρώνε για να έχουν δυνάμεις, κάποιοι που έχουν προβλήματα υγείας, χωρίς λαδάκι. Και τα απογεύματα μπορούμε να βάλουμε έτσι ένα σταφιδόψωμο, ξηρούς καρπούς, μαύρη σοκολάτα, η οποία και αυτή έχει σίδηρο, και το βράδυ μπορούμε να βάλουμε ένα πουρέ, μπορούμε να βάλουμε μια σούπα λαχανικών, όπως και πριν είπα, μια σαλάτα. Τη Μεγάλη Εβδομάδα λίγο πιο αυστηρά, λίγο χαλβά το πρωί, με ένα ψωμάκι ολικής αλέσεως, ένα φρούτο ανάμεσα στα γεύματα. Το μεσημέρι πάλι μπορούμε να βάλουμε μια σαλάτα, μια ντομάτα, ένα γκουράκι. Και το Μεγάλο Σάββατο, που είναι μια μέρα έτσι προσαρμογής, θα μπορούμε να βάλουμε μια πατάτα βραστή με λίγο λεμονάκι, ένα μήλο διάμετρα. Το βράδυ τι κάνουμε το βράδυ στις 12 η ώρα που έχουμε τη μαγειρίτσα εκεί, πλακωνόμαστε όλη μαγειρίτσα? Τι γίνεται? Και αν όλη τη βδομάδα είναι αλάδοτα όλα και φάμε το βράδυ τη μαγειρίτσα, μας βλέπουν να τρέχουμε όλοι μαζί στο νοσοκομείο για να... Εδώ έχουμε λοιπόν να σας πω το εξής. Πρέπει να σας δώσω κάποιες οδηγίες προσοχής μετά την Ανάσταση λοιπόν. Ξεκινάμε σταδιακά. Μετά τον Χριστός Ανέστη, που όλοι περιμένουν να πάμε στο σπίτι μας για να φάμε. Τι τρώμε, πάμε στο σπίτι, είναι η μαγειρίτσα στο τραπέζι και όλα αυτά, αυγά, τα πάντα εκεί είναι, όλα τα εδέσματα, τα κρασιά μας, τις μπύρες μας, τι κάνουμε, τα κοιτάμε μόνο? Όχι. Καλά είναι να πάρουμε μια πολύ μικρή ποσότητα, κυρίως από μαγειρίτσα, η οποία θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο στομάχι μας, ώστε την επόμενη μέρα το Σάββατο να μπορέσουμε να φάμε το αρνάκι. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που δεν τρώνε τη μαγειρίτσα και ξεκινάνε μετά τις 12 και τρώνε αρκετοί που ξέρω κρέας κατευθείαν. Δεν είναι σωστό αυτό, γιατί θα έχουμε καθυστερικά προβλήματα και θα τρέχουμε στο νοσοκομείο. Και δεν συνδυάζουμε πολλά είδη πρωτεΐνης και λίπους μαζί. Δηλαδή τρώμε τη μαγειρίτσα, τρώμε το τσουρέκι, τρώμε και τα αυγά. Και όταν έρθει η Κυριακή του Πάσχα, μετά πρέπει πάλι να προσέξουμε, να βάλουμε σαλάτες, να αποφύγουμε το μεγάλη ποσότητα από αλκοόλ ή γλυκά, ειδικά με άτομα τα οποία έχουν καρδιοπάθειες ή μεταβολικές διαταραχές, δεν πρέπει να ξεφύγουν στο αλκοόλ και στα γλυκά εκείνη την ημέρα. Πρέπει λοιπόν να προσέξουμε, γιατί αλλιώς θα έχουμε προβλήματα, θα τρέχουμε στο νοσοκομείο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Να σας πω λίγο, πουθενά δεν είδα λίγο τσίπουρο και λίγο μεζέ μέσα σε αυτά. Τι γίνεται? Λοιπόν, οι άντρες σίγουρα επιλέγουν την Κυριακή του Πάσχα μέχρι να είναι έτοιμος ο Βελίας. Μα εδώ όλη η Μεγάλη Εβδομάδα και η Μεγάλη Παρασκευή, και ειδικά τη Μεγάλη Παρασκευή το βράδυ, γίνεται κακομοίρας μετά τον επιτάφιο. Δεν μένει. Τη Μεγάλη Παρασκευή γίνεται Ανάσταση. Τι κάνουμε την Ανάσταση τη Μεγάλη Παρασκευή εμείς? Είμαστε και σε μια πόλη η οποία νομίζω ότι και το μεζεδάκι είναι απαραίτητο στους άντρες. Να προσέξουμε λίγο με το αλκοόλ και με όλα αυτά, γιατί αν προσέχουμε όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα και ξαφνικά φορτώσουμε τη Μεγάλη Παρασκευή με τσίπουρα και πάλι το Σάββατο τα ίδια, την Κυριακή βάλουμε και το κρέας, μετά νομίζω ότι σίγουρα θα έχουμε πρόβλημα με το στομάχι μας. Εσύ το που καήκαμε δηλαδή. Ναι, βέβαια, δεν το συζητώ. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι αυτή την περίοδο, πέρα από τη διατροφή που κάνουμε ή την νηστεία, ο καθένας δεν ξέρω τι έχει επιλέξει στην ζωή, την καθημερινότητά του, είναι και η σωματική άσκηση. Γιατί είναι δύο βασικοί πυλώνες της υγείας μας η διατροφή με τη σωματική άσκηση. Δεν αρκεί να προσέχουμε μόνο τι τρώμε, είναι εξίσου σημαντικό να κινούμαστε και καθημερινά. Γιατί
η άσκηση ενεργοποιεί το μεταβολισμό, ρυθμίζει το επίπεδο του ζαχάρου και της χολυστερίνης, άτομα που έχουν προβλήματα με το ζάχαρο ή τη χολυστερίνη τους σε πιο μεγάλες ηλικίες. Βελτιώνει τη διάθεσή μας πάρα πολύ η άσκηση, μειώνει το άγχος, βοηθά στο να κοιμόμαστε καλύτερα, ενισχύει και την υγεία και την ορθική πυκνότητά μας. Γι' αυτό και η σημασία της άσκησης κατά την νηστεία βοηθάει πάρα πολύ. Έχουμε λοιπόν μια ελαφρύτερη διατροφή που μπορεί να συνδυαστεί ιδανικά με μια ήπια άσκηση. Μπορούμε να πατάμε καθημερινά. Είμαστε σε μια πανέμορφη πόλη που δόξα τω Θεώ βλέπω ότι υπάρχουν και αρκετοί ποδηλατόδρομοι και που ο κόσμος περπατάει. Καθημερινό λοιπόν περπάτημα, ποδήλατο, κάποιες ήπιες ασκήσεις ενδυνάμωσης. Δεν είναι ανάγκη να κάνουμε μια έντονη προπόνηση. 30 λεπτά κάθε μέρα νομίζω αρκετά. Βλέπω και αρκετό κόσμο τώρα που έχει ανοίξει ο καιρός, βάζει φόρμπες και βλέπω περπατάει δίπλα στο ποτάμι. Είναι από τα καλά που έχουμε ως πόλη, αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Έχουμε μέρη, υπάρχουν το Αγιώργη, έχουμε ένα σωρό μέρη που μπορεί να πάει κανείς να περπατήσει. Να σας πω λίγο, πάντως η θρησκεία ως θρησκεία, με τη λογική αν το βάλει κανείς αθρηστικά, ως ημέρες νηστείας, Πάσχα, 15 Αύγουστος, Χριστούγεννα, αν βάλει μέσα και τις Παρασκευές και ποια άλλη μέρα θα τρώνε, άλλη μια μέρα, η Τρίτη, δεν θυμάμαι ποια είναι. Μια χαρά, δεν χρειάζεται κανείς. Λοιπόν, θα κλέψουν τη δουλειά από εσάς τους διατροφολόγους. Έτσι. Λοιπόν, κύριε Κοντέ, λέτε κάτι το οποίο δεν έχει παρατηρήσει ποτέ κανένας, δεν το έχει επισημάνει ποτέ κανένας και δεν μου το έχει ρωτήσει κανένας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπατε. Δεν είναι τυχαία οι ημερομηνίες που έχει βάλει η Εκκλησία, Χριστούγεννα, αν κοιτάξετε, Πάσχα, 15 Αύγουστος, μας χωρίζουν ανά 4 μήνες. Αν βάλουμε και τις νηστείες μιας ημέρας, ξέρουν οι περισσότεροι άνθρωποι πνευματικοί, όλα αυτά τα έχει δώσει επίτηδες, να το πω έτσι, η Εκκλησία. Και οι γιατροί το έχουν επισημάνει αυτό. Μας βοηθάει, επειδή είμαστε λέμαργοι, να κάνουμε αποτοξίνωση στον οργανισμό μας και να μην έχουμε προβλήματα μετά με την υγεία μας. Αν δηλαδή κάποιος στηρίσει και τις συστάσεις της Εκκλησίας, θα το πω έτσι, πέρα από το πνευματικό όφελος, θα έχει και όφελος στην υγεία του. Μάλιστα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια, εδώ που τα λέμε τώρα, να στιευτώ εγώ λίγο, μην λέτε τίποτα εσείς, δεν χρειάζεται να κάνετε σχόλιο. Τους κλέβει τη δουλειά όλοι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, γιατί εκεί που πήγαν οι τιμές στα ύψη, το αρνάκι με 20 ευρώ και όλα αυτά, δεν βλέπω και πολύ. Στην νηστεία θα το ρίξουμε όλοι μαζί. Ναι. Αυτό είναι γεγονός. Βλέπω ότι ανέβηκε να κοιτάει τη μέση, είδα και εγώ αυτή την τηλεόραση. Μάλιστα. Δυστυχώς. Κυρία Αναγνώστου, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη σημερινή μας. Θα ήθελα έτσι να κάνω μια πρόταση για το κοινό. Δεν υπάρχει υγεία χωρίς ισορροπία. Και η ισορροπία αυτή χτίζεται καθημερινά με μικρές επιλογές. Ένα υγιεινό πιάτο και μια βόλτα με τα πόδια. Μια σαλάτα, ένα χαμόγελο. Η νηστεία είναι μια αφορμή. Το ευζήν είναι ο προορισμός. Αυτό έτσι θα ήθελα να το σκεφτεί καλά ο κόσμος, το βάλει στο κεφάλι του. Όλα είναι στο μυαλό μας. Και τα πάντα γίνονται. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω θερμά, να σας ευχηθώ καλές γιορτές, να περάσετε όμορφα. Θα είστε εδώ στην πόλη μας, εδώ θα είστε, έτσι. Εδώ θα μείνω φυσικά, γιατί αγαπάω τα Τρίκαλα και μάλιστα. θα είμαι Τρίκαλα. Να περάσετε όμορφα λοιπόν όλες τις ημέρες στο Πάσχα. Και εσείς να είστε καλά, καλό απόγευμα. Επίσης, γεια σας. Χαμηλές πτήσεις.